πίσω, ας πούμε, και παραπάνω από μια, από μένα, δεν φλερτάρουν. Αλήθεια είναι αυτό. Μου κάνει φοβερή εντύπωση. Δεν ξέρω γιατί εμείς είχαμε και αυτή την εγκύτητα του βγαίνω. Γιατί δεν είχαμε Instagram, Μαρία μου, αναγκαστικά. Εγώ είμαι πολύ κοντά στο να το κάνω χρακ και να πεταχτεί στον αέρα. Το Instagram σε φλερτάρουν. Αυτά τα πραγματεύεται. Εμένα. Όχι, αγάπη. Όχι. Φλερτάρουν. Δηλαδή, παιδιά, υπάρχουν δύο ταχύτητες, σε μένα τουλάχιστον. Ελπίζω να μην συμβαίνει σε πολύ κόσμο αυτό. Αυτός που θα έρθει με τέτοιο θράσος και να πει κάτι το οποίο δεν θα το έχω ξαναπεί. Γιατί το βαφτίζεις θράσος, μπορεί να είναι θάρρος. Ναι, δεν γιατί? είναι. Γιατί δεν έρχεσαι σε μένα στην παρέα μου με 20 άτομα. Πεις, κοριτσάρα, τι έγινε. Α, όχι, ναι, δεν έρχεσαι. Τι είπατε. Κοριτσάρα. Κοριτσάρα. Κακή προσέγγιση. Κατάλαβες, γι' αυτό είπα θράσος. Δεν είπα καλησπέρα, είμαι ο Κώστας. Τι κάνεις. Τι όμορφη που είσαι. Ναι, χάρηκα πολύ. Δεν το έχω αυτό, παιδιά, δεν έχει γίνει. Ή είναι το φαινόμενο του κοριτσάρα που άκουσα φέτος και μου φύγαν τα σαγόνια, ή είναι το φαινόμενο του κάθομαι απέναντι και δεν σου μιλάω ποτέ όλο το βράδυ, ενώ σε κοιτάω και την επόμενη μέρα θα σου στείλω μήνυμα στο Instagram. Α, ότι σε κοίταγα. Αυτό Είναι εγώ που καθόμουν απέναντι και θα. Τι είναι αυτό, ρε. Πρέπει να πάμε και στην παράσταση, παιδιά, δεν θα προλάβουμε. Στη μερούλα. Τα λέει όλα αυτά. Αυτό. Τώρα θα δεις. Λοιπόν, το αγόρι μου εδώ πέρα. Ήρθα. Πρώτος από εδώ. Εμείς τη Δευτέρα θα είμαστε Τη εκεί. Δευτέρα σας Φανταστική περιμένουμε πολύ παράσταση. χαρά. Να πάρεις χαρτομάντιλα. Αλήθεια, εγώ νόμιζα θα πάω να βρω τον εαυτό μου σε αυτή την Όχι, παράσταση. να πάρεις γιατί- χαρτομάτιλα. Γι' αυτό. Κοίτα, ξέρεις κάτι, η Λένα κάνει κάτι καταπληκτικό. Αντιμετωπίζει πολύ σοβαρά πράγματα με μία επίφαση ελαφρότητα. Είναι ελαφριά, στα πετάω πολύ ελαφριά. Και εκεί που λες, λες τι είπε. Και μετά σου κάθεται να ξέρεις, είναι τόσο πυκνό που λες, τι είπε τώρα, αυτό. Υπάρχει κόσμος δηλαδή που έρχεται και δεύτερη φορά για να το